Αυτός είναι? Ναι. Τι? Λοιπόν, έλα, φύγε, θα πάω. Πού να πας, παιδί μου, μόνη σου? Εσύ τρέμεις ολόκληρη. Ωραία, πρέπει να το κάνω μόνη μου αυτό, το καταλαβαίνεις? Έλα, φύγε, θα είμαι εντάξει. Καλά, θα σε περιμένω στην παραλία. Μια δύναμη, δύναμη. Αδυνάτησες. Ναι. Εσύ μια χαρά είσαι. Πάμε μέσα γιατί κρυώνω. Κινδύνευσες? Όχι. Αλλά μην ασχολείσαι άλλο με αυτό. Τελείωσε. Τώρα είμαι εδώ. Να λες, είσαι παράνομος. Ενώ μπορεί να σε πιάσουν στην επόμενη γωνία και να σε ξαναστείλουν πίσω, έτσι δεν είναι? Όλο γι' αυτό θα μιλάμε. Ναι, για την ώρα δεν έχω χαρτιά, αλλά σύντομα θα τα τακτοποιήσω. Θα βρω τρόπο. Μιλάμε για αυτά γιατί αυτά είναι που μας χωρίζουν. Μόνο αυτά μας χωρίζουν, Μοίρα. Δηλαδή, αν τώρα είχα πράσινη κάρτα, θα πέφτες στην αγκαλιά μου και θα ήσουν χαρούμενη και ερωτευμένη όπως στην αρχή. Πώς μιλάς έτσι? Πολύ απότομα δεν τα λες. Τα λέω έτσι γιατί πρέπει να ξέρω τι αισθάνεσαι. Γι' αυτό ήθελα να δω τα μάτια σου από κοντά. Τα μάτια δεν λένε ψέματα. Και εγώ θέλω να ξέρω την αλήθεια. Και τι σου λένε τα μάτια μου? Μου λένε ότι φοβάσαι να είσαι μαζί μου. Πως φοβάσαι πως δεν θα αντέξεις όλο αυτό που είμαι εγώ. Πως μ' αγαπάς, αλλά προτιμάς να με ξεχάσεις. Γιατί εγώ για σένα είμαι το άγνωστο, ο κίνδυνος. Σωστά. Σωστά. Κοίτα, τόσο καιρό ανησυχούσα τόσο πολύ που δεν μπορούσα να σκεφτώ τίποτα άλλο, ούτε να νιώσω κάτι άλλο. Και οι ζωές μας είναι διαφορετικές και οι χαρακτήρες μας. Και χρειάζομαι χρόνο να σκεφτώ. Κατάλαβα, εντάξει, κατάλαβα. Τι κατάλαβες? Πώς καταλαβαίνεις κάτι που ούτε εγώ καταλαβαίνω? Δεν ξέρω τι νιώθω. Και χρειάζομαι χρόνο να το ξεκαθαρίσω. Δεν μπορούμε να χαρούμε το ότι είσαι απλώς εδώ, ότι είσαι ζωντανός. Να χαρούμε. Εγώ έχω μάθει στη ζωή μου να παλεύω και όχι να χαίρομαι. Έχεις δίκιο. Είναι πολύ διαφορετικές οι ζωές μας. Τι να πάρετε, παιδιά? Ένα καφέ. Τίποτα, ευχαριστώ.